Ωραία, λοιπόν, έχω το πιάτο που έφαγα το προηγούμενο. Κάηκα. Λοιπόν, ψήθηκαν τα τόστ. Δεν μπορώ, κάτι πρέπει να πάρω. Ωραία, το έκανα με την πλούσα μου, λοιπόν. Παίρνουμε λάδι και το ρίχνουμε πάνω στα δύο τόστ μας. Και αυτά θα κρυώσουν τώρα. Πω, λιγουρεύομαι. Ωραία, παίρνουμε και αλατάκι και ρίχνουμε. Ωραία, παίρνουμε ρίγανη. Το κάνω γρήγορα γιατί τελειώνει το βίντεο. Πλάκα, δεν τελειώνει. Το πίνει. Απλά έχουν μείνει. Κάνουμε 1 λεπτό σχεδόν. Ωραία, τι άλλο. Α, ναι, μαρούλι. Μαρούλι από τα Lidl. Κόβω αναγκαστικά με τα χέρια γιατί βιάζομαι. Και δεν μπορώ να παίρνω μαχαίρια να ψάχνω και. Γι' αυτό καταλάβετε. Ωραία, βάλαμε και μαρούλι. Ας το δω. Ωραία. Τι άλλο. Α, ναι, λάδι. Λάδι. Όχι, εδώ. Κι όλο κι εγώ με ένα χαλάλι. Τα νεύρα μου. Έλα, ωραία. Τι άλλο, αλάτι. Ξεχνάω, τι να κάνω. Πολύ ωραία. Θα γίνει το φαγητό μας. Μισό. Πολύ ωραία, είμαι πολύ χαρούμενη. Λοιπόν, παίρνουμε το τόστ και δεν πειράζει. Και το διπλώνουμε. Πολύ ωραία. Και βγαίνει το μαρούλι έξω όλη την ώρα και γραβίζομαι στα μάτα. Τα νεύρα μου. Κλείσε. Το πιέζουμε. Ωραία. Τι ωραία. Τα νεύρα μου. Να το. Από το νότο έφυγα. Ωραία. Αυτά τα λέει. Πάρτε 2 που το δοκιμάζω.